Παρακαλώ. Ναι, κύριε Πολύμνια, καλημέρα. Ο Μπαρμπαγιάννης είμαι, ο Μαθιουδάκης. Τι κάνετε, που είχα πάρει τα ακουστικά. Δεν ακούω, παιδί μου, καλά, δεν ακούω. Δεν ξέρω, ακούω θορύβους. Τι κύριε είστε? Δεν ακούω. Και τώρα. Καθάρισμα όμως. Κλατάρισμα. Καθάρισμα. Τι κλατάρισμα? Πόσο καιρό έχετε να τον δείτε τον Γιάννη? Ένα μήνα και. Κάτσε, μην αγχώνεσαι, να τον πάρει τηλέφωνο, περίμενε. Δεν με πόνεσε, καθόλου δεν με πόνεσε. Απλά έχει μπαταρία. Κάτσε, μην αγχώνεσαι, περίμενα να σε πάρει ο Γιάννης. Απλά αν το βγάλω να το καθαρίσω, εγώ γίνεται να το σκουπίσω με νεράκι. Δεν ξέρω, κάτσε, όχι, μην λίγο νεράκι, το βάλω λίγο να το. Αυτό με τα τζάμια. Παρακαλώ. Όχι με τα τζάμια, πέρασε παρακαλώ, περίμενε. Τώρα εγώ τι μπορώ να κάνω, κυρία Πολύμνια? Περίμενε να σε πάρει. Όχι, απλά θέλω τώρα γιατί θέλω να δω τις ειδήσεις και δεν ακούω. Τώρα θα σε πάρει, τώρα θα σε πάρει. Τι κουμπάρι? Δεν είμαστε κουμπάρι, σου λέω με το. Δώσε μου να σε πάρει 2 λεπτά. Δεν είμαστε κουμπάρι. Όχι, είναι γειτόνι είμαστε, δεν είμαστε κουμπάρι. Το ξέρω. Να σε πάρει 2 λεπτά σας είπα, όχι κουμπάρι. Ποιος? Δεν σας είπα για κουμπάρου, θα σας πάρει 2 λεπτά. Ποια λεφτά? Όχι, λεφτά τα έδωσα εγώ τα λεφτά. Τα λεφτά έχω πληρώσει. Μ' ακούτε? Σας ακούω, θα σας πάρει τηλέφωνο. Τα λεφτά τα έδωσα, δεν έχω άλλο να σας δώσω. Να σας πάρει ο Γιάννης τηλέφωνο. Όχι, όχι, να μην με πάρει. Πολύμνια, χρόνια πολλά για τη γιορτή σου. Μου είπε ο Γιάννης τους Αριγιάννης να σε πάρουν τηλέφωνο για να σου κάνουμε έκπληξη. Δεν ακούω, παιδί μου, δεν ακούω. Χρόνια πολλά. Ευχαριστώ. Λοιπόν, ευχαριστώ. είμαστε από τον Ερωτόκριτο, από το σταθμό. Ευχαριστώ. Παιδί μου, δεν ακούω, είμαστε κουμπάρι.